Γεια σας, είμαι ο Man Hero Zero και σήμερα θα σας δείξω τα βασικά πράγματα στο παιχνίδι αυτό. Αυτά εδώ πέρα το κίτρινο είναι τα κέρματα που μπορείς να αγοράσεις εξοπλισμό. Αυτό εδώ είναι τα donut που μπορείς να πάρεις πολλά πράγματα και με αυτά, αλλά μπορείς να κάνεις και πιο γρήγορα τις αποστολές σου, τις προπονήσεις. Αυτά εδώ είναι τα πράγματα που φοράει ο ήρωας. Ο ήρωας εδώ είναι οι δεξιότητες, η δύναμη, η αντοχή, το μυαλό και η διαίσθηση. Εδώ είναι τα υπάρχοντα. Εδώ πέρα είναι η ταυτότητα, δηλαδή ο ήρωάς σου. Εδώ μπορείς να κάνεις αποστολές. Εδώ μπορείς να πάρεις μεταχειρισμένα πράγματα, δηλαδή και να τα φοράει. Εδώ μπορείς να κάνεις μονομαχίες. Εδώ πέρα προς το κέντρο είναι η εργασία. Μπορείς να πάρεις μέρος κάπου σε μια δουλειά. Η προπόνηση, οι ειδικές αποστολές, ενισχυτικά εδώ πέρα. Εδώ είναι η ομάδα σας. Και εδώ είναι η λίστα κατάταξης και εδώ αγοράζει donut. Εδώ πέρα είναι για να αλλάξουμε την εμφάνιση, τα ενισχυτικά, η ομάδα άμα έχετε εσείς, η τιμή που σε βοηθάει για τους αγώνες, για τις μάχες δηλαδή, και εδώ το επίπεδο. Εδώ λέει το όνομα, εδώ σου δείχνει το επίπεδο, πόσο ακόμα θέλεις, τα μηνύματα, εδώ βοήθεια και επίσης εδώ πέρα μπορείς να βλέπεις τα κατορθώματα. Αυτά ήταν τα βασικά. Την επόμενη φορά θα σας δείξω πολλές μονομαχίες και προπονήσεις. Γεια!